Προεδρικές εκλογές 2013. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα είναι με ιδιαίτερη χαρά που θα παρουσιάσουμε σε ελληνική τηλεόραση του Λονδίνου των ανεξάρτητων υποψήφιων για την Κυπριακή Δημοκρατία, τον κύριο Λουκά Σταύρο. Κύριε Σταύρο, σας καλωσορίζουμε στο Hellenic TV και είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε μια συνέντευξη που θα αγγίξουμε κάποια σημαντικά θέματα και στο Κυπριακό και στην οικονομία και σίγουρα να μας πεις και εσείς τις θέσεις σας. Είσαστε υποψήφοι, είμαι σίγουρος ότι ο λαός που μας παρακολουθά αυτή τη στιγμή θα θέλει ακούσει από εσάς το πρόγραμμα σας. Γι' αυτόν σας καλωσορίζουμε ακόμα μια φορά στο κανάλι μας και είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε μια καλή συνέντευξη. Κύριε Μάριε, ευχαριστώ που με καλέσατε στο Hellenic TV και είμαι πολύ χαρούμενος που θα απευθυνθώ προς τους Έλληνες αποδήμους, προς τους Κύπριους και τους Ελλαδίτες που ζουν στο Λονδίνο, στην Αγγλία, αλλά και προς όλους τους Έλληνες που ακούν μέσα από τη δική σας την εκπομπή. Ήθελα να πω πριν αρχίσουμε, είμαστε 20 εκατομμύρια Έλληνες διασκορπισμένοι σε όλον τον κόσμο, οι οποίοι ξέρουμε πολύ καλά ότι αγαπούν την πατρίδα τους και την Ελλάδα και την Κύπρο μας, που βρίσκονται σε όλη την Ιφίλιο. Είναι η πρόταση του Υπάτου Συμβουλίου των Πανελλήνων, στο οποίο πρέπει να συμμετέχουν αντιπροσωπείες από τις διάφορες κοινότητες των Ελλήνων που είναι στη διασπορά, από τα δύο κράτη του ελληνισμού, αλλά και από τον σκλαβωμένων ελληνισμών, όπως είναι ο Πόντος και η Βόρειος Ήπειρος, και εκεί να λαμβάνονται κάποιες στρατηγικές αποφάσεις, οι οποίες να δεσμεύουν και τα δύο κράτη του ελληνισμού να τις εφαρμόζουν. Αποφάσεις που αφορούν την παιδεία και τόσα άλλα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι Έλληνες της διασποράς, ούτως ώστε να μπορεί να υπάρξει μια σχέση ανάμεσα στα κράτη του ελληνισμού και τους Έλληνες της διασποράς. Μάλιστα. Κύριε Σταύρο, θα ήθελαμε να μας πεις τις απόψεις, τις θέσεις σας για το Κυπριακό. 39 χρόνια δυστυχώς δεν έχουμε βρει αυτή τη λύση για να μπορούν οι 200.000 πρόσφυγες να επιστρέψουν πίσω στα σπίτια τους. Εσείς, αν αύριο ο Κυπριακός ελληνικός λαός σας επιλέξει ως πρόεδρος, θα είσαι και διαπραγματευτής. Πώς θα συνεισφέρεις για να βρούμε τη λύση στο Κυπριακό? Εμείς πιστεύουμε καταρχήν ότι ο δρόμος που ακολουθείτε μέχρι σήμερα είναι δρόμος ενδοτισμού, υποχώρησης, ραγιαδισμού και προδοσίας και πρέπει άμεσα να διακοπεί, πρέπει να αλλάξει πορεία ο τόπος, πρέπει να μπουν άλλες βάσεις πάνω στο Κυπριακό. Θεωρούμε ότι πρέπει να ξαναστήσουμε τα πράγματα πάνω στη σωστή τους βάση. Και σωστή βάση για μας είναι να επιστρέψουμε από εκεί που άφησαν τον αγώνα οι ήρωες της ΕΟΚΑ, από τα φυλακισμένα μνήματα, από την αυτοδιάθεση και την απελευθέρωση. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Και όταν λέμε αυτοδιάθεση εμείς δεν εννοούμε κάτι το μακρινό, αλλά εννοούμε κάτι το άμεσο. Διότι η αυτοδιάθεση έχει δύο παραμέτρους. Η πρώτη είναι η εσωτερική παράμετρος, η οποία αφορά στο δικαίωμα και στην δυνατότητα του λαού μας να θεσμίζει, να παράγει το σύνταγμά του. Ένα δικαίωμα το οποίο δυστυχώς δεν δόθηκε σε εμάς, στο λαό της Κύπρου, διότι το σύνταγμά του εκπορεύθηκε από τη βία της αγγλικής κατοχής, από τη βία της αποικιοκρατίας. Θέλουμε άμεσα να αλλάξουμε αυτό το σύνταγμα, το οποίο σύνταγμα όριζε κακώς την τουρκοκυπριακή μειονότητα, την αναβάθμιζε σε τουρκοκυπριακή κοινότητα και έτσι διαχώρισε τον λαό μας σε δύο κοινότητες. Από εκεί εκπήγασαν όλα τα κακά μαζί με τις συνθήκες εγγυήσεως. Αυτά τα φαινόμενα, αυτές οι αρχές πρέπει να καταγγελθούν και να οδεύσουμε προς μια πραγματική δημοκρατία, όπου θα υπάρχει ένα ενιαίο εκλογικό σώμα, δεν θα υπάρχουν κοινότητες, αλλά κάθε πολίτης θα έχει μία ψήφο. Αυτό πρέπει να γίνει άμεσα, διότι αντιμετωπίζουμε και έναν άλλον κίνδυνο,
κάπου 20.000 Τουρκοκύπριοι που κατοικούν τώρα στην ελεύθερη επικράτεια της Κυπριακής Δημοκρατίας έχουν ανακοινώσει ότι θα ιδρύσουν κόμμα πάνω στις αρχές της δικοινοτικότητας και έτσι πολύ σύντομα θα έχουμε ένα δικοινοτικό κράτος στον Νότο και ένα κατοχικό μόρφωμα στο Βορρά. Αυτό το πράγμα πρέπει να αποτραπεί. Δεν μπορούμε να χάσουμε άλλο χρόνο. Αύριο το πρωί, αν είναι δυνατόν, πρέπει να αλλάξουμε το σύνταγμά μας. Κύριε Σταύρο, ακούσαμε απελευθέρωση, ακούσαμε επιστροφή. Πόσο πρακτικό είναι αυτό? Πρέπει να γίνουν και κάποια άλλα βήματα. Με το να καταθέσουμε βέβαια εμείς την πρότασή μας δεν λύνονται όλα τα ζητήματα. Όμως θα καταθέσουμε αυτή την πρόταση, θα κλείσουμε τα οδοφράγματα πρώτα-πρώτα που είναι πηγή πολλών κινδύνων, διότι μέσω του ανοιχτών οδοφραγμάτων στην ουσία στηρίζουμε εμείς οι ίδιοι την κατοχή. Αυτό είναι απαράδεκτο και ήταν ένα έγκριμα των κυβερνήσεων που πέρασαν να άρουν την εμπόλεμη κατάσταση με την κατοχή, να εναγκαλιστούν τους κατακτητές και να ανοίξουν τα οδοφράγματα. Επίσης πρέπει να διακοπούν οι συνομιλίες όπως έχουν σήμερα. Και αν θέλουν κάποιοι ή αν θέλουν οι Τουρκοκύπριοι να έχουμε συνομιλίες, θα συνομιλήσουμε πάνω στη νέα βάση του ενός ενιαίου κράτους, όπου, όπως είπαμε και προηγουμένως, κάθε πολίτης θα έχει μία ψήφο. Δεν δεχόμαστε να μείνει ούτε ένας έπικος σε αυτόν τον τόπο, δεν δεχόμαστε να μην επιστρέψει και ο τελευταίος πρόσφυγας στο σπίτι του και στην περιουσία του. Όπως επίσης να επιστρέψουν και οι Τουρκοκύπριοι στις δικές τους τις εστίες. Μάλιστα, με αυτά κύριε Σταύρο, αυτά που έχω αντιληφθεί, ότι δεν δέχεστε τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Ούτε την δικοινοτικότητα, ούτε την διζωνικότητα, ούτε την ομοσπονδία. Κανέναν από αυτούς τους τρεις όρους δεν δεχόμαστε. Όμως, λέμε και κάτι άλλο. Εμείς δεν θα μείνουμε εδώ. Εμείς ζητούμε να γίνει στρατιωτική ένωση με την Ελλάδα. Θέλουμε να έχουμε έναν ενιαίο στρατό. Όχι απλά να αναβιώσουμε το ενιαίο αμυντικό δόγμα το οποίο εγκαταλείφθηκε και για να κινδυνεύει πάλι να εγκαταλειφθεί και να καταρρεύσει από τις αποφάσεις των εκατέρωθεν Υπουργών Αμήνης. Θέλουμε νέους θεσμούς, ένα Υπουργείο Κοινών Αμήνης με την Ελλάδα, ένα στρατό. Θέλουμε να έχουμε αεροπορία, πολεμική αεροπορία στο αεροδρόμιο της Πάφου. Θέλουμε να έχουμε πολεμικά πλοία και υποβρύχια στο νησί, άρματα μάχης και κανονικά να υπάρχει στρατιωτική ένωση Ελλάδος-Κύπρου. Βάσει αυτής της ένωσης θα μπορέσουμε όχι να διαπραγματευτούμε, αλλά να θέσουμε καλύτερα τους όρους μας και να ετοιμάσουμε, αν χρειαστεί, την ένοπλη σύγκρουση με τους κατακτητές. Διότι, εάν δεν θελήσουν οι Τούρκοι να αποχωρήσουν, είμαστε υποχρεωμένοι να διεκδικήσουμε τη γη μας μέσα από έναν απελευθερωτικό πόλεμο. Πράγματι, με αυτά που μας έχεις ανοίξει και μπλέψει κάποια θέματα για το Κυπριακό. Όμως είμαι σίγουρος, εκτός από το Κυπριακό, έχετε πάρα πολλά άλλα να προτείνετε. Εν όψη μια οικονομική κρίση, εν όψη δυσκολίες που έχουν οι πολίτες μας, εν όψη ότι έχουμε πολίτες που δυστυχώς δεν έχουν να φάνε. Έχουμε πολίτες που στέλνουν τα παιδιά τους χωρίς πρόβλημα στα σχολεία. Έχουμε πολίτες που βαστάνε σειρές στα σωσίβια, στις Μητρόπολεις, στις εκκλησίες, στους δήμους, στις κοινότητες. Χρειαζόμαστε μια άμεση ελευθερία στην οικονομία. Εσείς τι προτείνετε, κύριε Σταύρο? Πολύ σωστά περιγράψατε την κατάσταση που έχει σήμερα στην Κύπρο. Πράγματι, ο λαός μας άρχισε να βουλιάζει στη φτώχεια και την εξαθλίωση. Πρέπει να ληφθούν μέτρα. Όπως πάνε τα πράγματα όμως, είμαστε εγκλωβισμένοι μέσα στην Ευρωζώνη και μέσα στο ευρώ. Είναι πολύ λίγες οι δυνατότητες να απελευθερωθούμε, να βγούμε από τη σκλαβιά και τη φτώχεια. Η μόνη
δυνατότητα που έχουμε είναι να επιστρέψουμε σε δικό μας εθνικό νόμισμα, όχι βέβαια στη λίρα και στα σύμβολά της που μας τα έχουν ορίσει οι Άγγλοι κατακτητές, αλλά σε ένα νέο νόμισμα εθνικό, το οποίο με τα δικά του σύμβολα θα καταδεικνύει και την ελληνικότητα αυτού του τόπου. Στη συνέχεια, η κεντρική κρατική τράπεζα, η οποία θα εκδίδει αυτό το χρήμα, θα μπορέσει να στηρίξει άμεσα την παραγωγή και την ανάπτυξη, ξεκινώντας από την απλή οικογενειακή επιχείρηση, την μικρομεσαία επιχείρηση, αλλά και την μεγάλη βιομηχανία, με την συμμετοχή αυτής της τράπεζας, η οποία δεν θα είναι τοκογλυφική, δεν θα έχει κανέναν κόστος πάνω στην παραγωγή, την συμμετοχή του ιδιωτικού κεφαλαίου αλλά και των εργατών στις εν λόγω βιομηχανικές επιχειρήσεις, θα μπορέσουμε να αναπτύξουμε τον τόπο. Είναι σημαντικό να πω ότι δεν θα αποκλείσουμε την παρεμβολή και την παρέμβαση των μεταπρατών, των τοκογλύφων, των ιδιωτικών τραπεζών. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να χτυπήσουμε το ιδιωτικό, τραπεζικό, ληστρικό σύστημα, το οποίο ασκεί τοκογλυφική βία πάνω στις παραγωγικές δυνάμεις του λαού. Αυτό θα το πετύχουμε, όπως είπα, με την κεντρική κρατική τράπεζα που θα εκδίδει το χρήμα. Από την άλλη, βέβαια, δεν θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της οικονομίας εάν δεν συρρικνώσουμε το υπέρογκο κράτος, το οποίο πρώτα-πρώτα είναι μια υπέρογκη γραφειοκρατία από τη μια, και από την άλλη έχουμε να αντιμετωπίσουμε τους ημικρατικούς οργανισμούς, οι οποίοι είναι τα τσιφλίκια των κομμάτων, όπου το κάθε κόμμα διορίζει τους ημετέρους, τους αφισοκολλητές τους, με τεράστιες αμοιβές που ξεπερνούν τις 5 και 6.000 ευρώ, και όλα αυτά τα προνόμια και οι μισθοί και τα εφάπαξ στην ουσία ασκούν μια τεράστια βία πάνω στην παραγωγική βάση της κοινωνίας. Κύριε Σταύρο, με αυτά που μας έχεις πει, η άποψή σας είναι ότι πρέπει να φύγουμε από το ευρώ. Άμεσα. Και πρέπει να δεχτούμε πίσω την Κυπριακή Λίρα ή όποιον κρατικό. Ναι, ένα άλλο που θέλουμε εμείς. Σίγουρα θα είναι Κυπριακό κάτι. Ναι. Μπορεί να είναι Κυπριακή δραχμή, μπορεί να είναι κάτι. Θα δώσουμε ένα όνομα. Εσείς πιστεύετε ότι οι επιχειρήσεις θα το αντέξουν? Εμείς θα καθορίσουμε την αξία του νομίσματός μας έναντι των άλλων νομισμάτων, είτε του δολαρίου είτε του ευρώ. Τι θέλουμε εμείς? Θέλουμε ένα νόμισμα σκληρό? Όχι βέβαια. Σε αυτή την κρίση που περνούμε θέλουμε ένα νόμισμα, η αξία του οποίου θα είναι τέτοια ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε τουρισμό στον τόπο, να φέρουμε ανάπτυξη στον τόπο. Αυτό είναι που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε. Μάλιστα. Θα ήθελα, γιατί δεν το αναφέραμε, που έπρεπε να το αναφέρουμε από την αρχή, ότι η καταγωγή σας είναι από έναν υπέροχο χωριό της Κύπρου, Όμποδος, έτσι. Από το Όμποδος. Και μάλιστα εκεί είναι από τα πιο γνωστά χωριά, παρόλο που βγάζει καλό κρασί, Μάρια. Και σπουδαίο κρασί. Και θα ήθελα να μας πεις λίγο για τους αγρότες της περιοχής. Εσείς, αν εκλεγείτε πρόεδρος, τι μπορείτε να προσφέρετε σε αυτούς τους ανθρώπους που σιγά σιγά, μέρα με την ημέρα, μειώνονται? Οι αγρότες πράγματι έχουν εγκαταλείψει την γη τους. Εδώ υπήρχαν προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση που έδιναν κάποιες επιδοτήσεις για να εκχερσώσουν τα αμπέλια, δηλαδή να μείνουν ακαλλιέργητα. Και έτσι ο τόπος εγκαταλείφθηκε και ρήμωσε ο τόπος. Εμείς θα ξαναορθώσουμε την αγροτιά, θα δώσουμε γη στους κατ' επάγγελμα αγρότες και θα πρασινίσουν πάλι τα βουνά μας, θα πρασινίσουν οι τόποι μας, θα βγάλουμε κρασί, θα ενισχύσουμε την μεταποίηση, διότι μπορούν να παραχθούν πάρα πολλά προϊόντα. Αλλά όπως
Λέμε για το κρασί, μιλούμε και για τα άλλα προϊόντα του τόπου μας, τα οποία έχουν εγκαταλειφθεί και έχουμε καταλήξει σήμερα να κάνουμε εισαγωγή ακόμα και τα κρεμμύδια και ακόμα και πατάτες από το εξωτερικό για να ζήσουμε. Που η Κύπρος ήταν κάποτε αυτάρκη σε όλα τα προϊόντα. Και μάλιστα η κυπριακή πατάτα ήταν μια από τις πιο καλύτερες πατάτες. Βεβαίως, από τις καλύτερες. Αυτό λοιπόν ένας είναι ο στόχος, είναι η αυτάρκεια, η αγροτική αυτάρκεια. Δηλαδή ό,τι θέλουμε, αν είναι δυνατόν, να το παράγουμε από μόνοι μας και να μην είμαστε αναγκασμένοι να το εισάγουμε από άλλες χώρες. Μάλιστα. Επίσης, κύριε Σταύρο, να αναφέρομαι ότι είσαι και ένας άνθρωπος της τέχνης, έτσι. Ασχολείσαι με τη ζωγραφική και την συγγραφή. Σε ποιον τομέα? Στην συγγραφή είμαι ποιητής. Έχω εκδώσει 5 ποιητικές συλλογές στην Ελλάδα, γιατί ζούσα στην Ελλάδα. Και στη ζωγραφική έχω κάνει πάρα πολλές εκθέσεις, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο. Συμμετείχα σε ομαδικές, έκανα και ατομικές εκθέσεις πάνω από 9. Στην Κύπρο έχω έρθει από το 2008 και έκανα περίπου 5 ατομικές εκθέσεις. Μάλιστα. Και κλείνοντας βέβαια, σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα που μας δώσετε τον χρόνο σας για να σας παρουσιάσουμε στο κανάλι μας. Θα ήθελαμε να μας δώσετε έναν, όπως φέρετε εσείς, ένα μήνυμα στους φίλους τηλεθεατές, στους απόδημους που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή και γιατί πρέπει να σε στηρίξουν. Αφήνουμε τα λόγια σε εσάς. Ήθελα να πω στους απόδημους Έλληνες να έχουν πάντα τα μάτια της ψυχής τους στραμμένα στην Κύπρο μας, η οποία κινδυνεύει. Κινδυνεύει να πέσει στη δουλεία, κινδυνεύει να εκδιωχθεί ο ελληνισμός από αυτόν τον τόπο μια για πάντα. Πρέπει να στηρίξετε την υποψηφιότητά μας, την υποψηφιότητα του εθνικοκοινωνισμού, για να μπορέσουμε να αντισταθούμε τόσο στον ενδοτισμό, στην προδοσία, αλλά και σε όλα αυτά τα ξένα συμφέροντα που πιέζουν τον τόπο, που πιέζουν τον ελληνισμό της Κύπρου μας. Κάθε ψήφος στην υποψηφιότητά μου, κάθε ψήφος στον εθνικοκοινωνισμό είναι και μια λόγχη καρφωμένη στην καρδιά της υποχώρησης, στην καρδιά της προδοσίας, μια λόγχη καρφωμένη στα ολιγαρχικά συμφέροντα που καταλυστεύουν αυτόν τον λαό. Σας ευχαριστώ πολύ. Από μένα, τον Μάριο Καμιναρίδη, γεια σας.